Ένα καινούριο βίντεο. Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο, είπα. Sorry, απλά το έκοψα στην αρχή. Είμαι εγώ με το φίλο μου, το Χρήστο. Πες γεια. Γεια σας. Γεια. Και θα παίξουμε MM2 μαζί. Και θα είμαστε team, μην το πείτε σε κανέναν. Ξεκινάμε. Τι ωραία αρχή. Τι είσαι εσύ? Τι είναι εσύ? Μέρντζερ. Ωραία, είμαι Μέντερ. Θα φάμε όσους πιο πολλούς μπορούμε. Οκ. Θα πρέπει όμως, άμα φάω κάποιον, να το κάνω χωρίς να με καταλάβει. Την τελευταία φορά ήταν ο Σέριφ. Δεν κατέληξε καλά. Αυτός είναι ο Χρήστος. Δεν θα τον φάμε. Τουλάχιστον ακόμη. Ωραία, φάγαμε τους πρώτους δύο. Τώρα θα περιμένουμε να μου ξεκολλήσει. Και καλύτερα να κρύψω το μαχαίρι. Ελπίζω να μην με είδε κάποιος. Σε είδα αυτός εδώ ο κόκκινος. I wanna run away. Και τα τρία είναι 925 βάλει. Μπρο, πώς ανέβηκε εκεί πάνω. Από εδώ, έλα από εδώ. Κάποιος μου στείλε για trade. Να Από εδώ πάνω ανεβαίνεις. ο μπρο φαίνεται. Από εδώ πάνω ανεβαίνεις. Α, δεν το ήξερα. Τώρα τελείωσε. Εγώ τελείωσα. Μπρο, γιατί δεν είμαι καθόλου καλός στο να παίζω MM2. Γρήγορα μπρο φεύγει. Ναι ρε, λες και μπορεί. Τι κάνει ο Άγγλ μπρο. Ναι, εντάξει, σιγά. Σιγά το Uncle Brock. Μου κολλάει full μπρο. Δεν ακόμη ζει. Ο Brock είναι Uncle Brock. Τον έχεις. Ω, τώρα σου φύγε. Όχι για πολύ. Α, εδώ υπάρχει κι άλλη μία. Παίζει αυτή να είναι Sheriff. Α, εδώ είναι καλός. Αυτούς πόσους τους έφαγες. Μπρο, κάνε στην άκρη. Δεν έχω να Sorry αν είμαι ο χειρότερος μέντερ που έχει υπάρξει στη ζωή. Ποιος ήταν ο Σέρι. Δεν ήταν ο Sheriff, αυτός ήταν ο Hero. Παιδιά, sorry που είμαι τόσο άχρηστος. Γράψτε μου στα σχόλια ποιος είναι πιο άχρηστος. Εγώ ή ο Χρήστος. Αν και θα το δείτε στο τέλος αυτό. Κάντε ένα like και μια εγγραφή άμα μπορείτε φυσικά. Και κάποιος μου στέλνει για trade. Ωραία. Αν βάλω αυτό τι θα... Μπρο, δεν βάζω τίποτα. Να κάνουμε το glitch. Πάμε να κάνουμε το glitch. Γιατί έχει βγάλει την πίστα. Ναι, την Α. έβαλε και την έχουμε ψηφίσει. Ωραία παιδιά, θα σας δείξω με ένα glitch, μην το πείτε σε κάποιον. Ωραία, είμαστε και innocent. Επειδή αν είστε μέντερ δεν θα λειτουργήσει. Καλά, δεν θα μου λειτουργήσει ούτως ή άλλως με την κολατυχία που έχω, αλλά θα το δοκιμάσω. Ωραία, πρέπει να μπείτε εδώ. Πρέπει γρήγορα να φύγω από Πρέπει να πάτε έτσι και είναι αυτός ο μέντερ τελείως. Ωραία. Πρέπει να πάτε σε αυτά εδώ τα κόκκινα. Κάνε στην άκρη, εγώ πρώτος το δείχνω, βγες έξω. πρώτος. Μπρο, βγες έξω, εγώ το δείχνω πρώτος. Κοίτα, μπαίνεις μία, βγαίνεις. Μπαίνεις δύο, βγαίνεις. Τι χαζοκλή. Μπαίνεις τρεις, κάνεις γρήγορα reset και βγαίνεις έξω. Να Εν τω μεταξύ ποιος μου στέλνει για trades. αλλάζει το και το θέλω. Προς τα ματ. Σου στέλνω για trade, Χρήστο. Ωραία. Λοιπόν, add items. Θα σου βάλω αυτά τα δύο. Δεν μπορώ να τα βάλω. Μπορώ να σου βάλω αυτό και αυτό. Τι μου βάζεις? Ναι! Ναι! Και αυτά είναι αυτό εδώ που είναι limited edition. Το λέω. Μπρο, δεν είναι. Αυτό θα μου το δίνεις free.
Και εγώ στο έκανα declines. Δεν παίζει. Θα στο έδινα free, δεν το έκανες decline εσύ. Θα το έπαιρνες. Απλά σου δώσα άλλα καλύτερα. Ναι. Αν δεν θυμάσαι. Από το να μην πάρεις τίποτα, καλύτερο είναι να πάρεις κάτι. Τέλος πάντων, βαριόμαστε τη ζωή μας εδώ πέρα, επειδή δεν θα γίνουμε κάτι καλό. Δηλαδή τώρα να δεις, θα το πω εγώ τώρα, θα γίνω κανένα σέριφ. 100% θα γίνουμε κάτι εδώ. Ή εγώ ή εσύ. Σου το είπα. Τι έγινες? Σέριφ. Και τώρα θα κάνω το challenge. Όποιον βρω σουτάρω πρώτο. Ελπίζω να βρεις Ποιος πρώτα έγινε αυτή με την αυτός? κόκκινη σκούφα. Αυτή με τα μοβ μαλλιά είναι, που έχει Γιατί μαύρα το και... είπες, ήθελες να κάνω το challenge. Επειδή θα έχανες. Εσύ ήσουν πολύ μακριά από αυτή. Νάτι, αυτή είναι. Σταμάει το jump. Αφού είναι καγκαρού. Αν έφευγε θα βοηθούσε. Το εγγυούμε, αλλά την έφαγα όπως ή άλλως. Εγώ είναι προ. Μπροστά μάτι. Τι να σταματήσω να παίζω. Όχι, να κάνεις αυτό που έκανες. Έλα τώρα. Ωραία, λοιπόν. Παιδιά, τώρα θα διαλέξουμε το Milbase φυσικά. Μ' αρέσει το Milbase. Καλά, Factor, τι να σου πω. Μπράβο. Κάτσε, το Factor δεν είναι ωραίο. Τι λες ρε. Χάχα, μόνο εσύ το ψηφίζεις. Τώρα θα πάμε στο Milbase. Θα πάμε στο Milbase, να ξέρεις. Παιδιά, δείτε που θα πάμε στο Milbase. Θα δεις. Κωνσταντινέ, ξέρεις τι πήρα. Τι? Innocent. Κάτι που... όχι. Τι πήρες? Μη με σκότω. Μπρο. Είσαι τελείως... Ήταν μόνο για αυτό το μάτι επειδή είχες πει ότι το Milbase είναι καλύτερο. Μπρο, δεν το εννοούσα. Το έκανα για να σε τη σπάσω και το ξέρεις. Και εγώ το έκανα για να αυτό. Άμα είμαι άχρηστος πρέπει να μου το δείχνεις κιόλας. Θα μπορούσαμε να κάνουμε team και να τους σκοτώναμε όλους. Και μετά να σε σκοτώνα στο τέλος. Για να πάρω παραπάνω level. Όμως εσύ πάλι. Επειδή εσύ έχεις, ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι πόσο level. Ξέρω εγώ, μπορεί να έχεις φτάσει και περίπου... Τι να σου πω. Κάτσε να δω πόσο level είσαι. 100 level είσαι, μπρο. Μπρο μου, εγώ παίζω δίκαια. Θες να σε φτάσω και σε ένα αυτό level να πάμε τέτοιο με την Ναι. Ναι. Πλάκα θα είχε να είμαι 100 level. Τέλος πάντων, επειδή ο Χρήστος είναι λίγο σπαστικός. Milbase. Ναι. Καλά, Να ό,τι πάμε θες. Ρε φίλε, όμως να γίνω κανένας... Αλλά για να κάνουμε το glitch. Αλλά εγώ θα το κάνω πρώτος. Ανάλογα. Αν είσαι melder δεν θα το κάνεις. Στο τρίτο βγαίνω. Στο τρίτο απλά κάνω respawn και κάνω πρώτα respawn. Μπαίνεις μία, βγαίνεις, μπαίνεις δύο, βγαίνεις, μπαίνεις τρεις, κάνεις reset και βγαίνεις. Οκ. Και μάντεψε τι είμαι. Murder. Εσύ? Spectre. Ναι. Οκ. Εγώ θα το κάνω, να ξέρεις. Και τώρα κάνω... Το πάτησα! Έλα, please. Το γένε, εντάξει, ναι. Ωραία, το glitch του Κωνσταντίνου. Φίλε, στην αρχή δούλεψε όμως. Και μπορείς να το παραδεχτείς κι εσύ. Όντως. Καλά υπάρχουν.
Ρε, ωραίο skin έχει αυτή. Ρε, σκότωσέ την, είναι safe αυτή. Τη σκότωσα. Κέρδισα. Είσαι καλά. Έχει Ocean. Όλια. Αν μου όχι. Αν μου κάνει αυτή, ξέρω εγώ δεν θα μου το κάνει, αλλά αν μου έκανε Ocean. Χρήστο, πάμε πάλι το glitch. Πάμε. Έχει πλάκα. Ελάτε παιδιά, πάμε. Πάμε glitch μόνο. Μπρο, τι hotel του. Μπρο, Φίλε, τι hotel του. είναι η δεύτερη χειρότερη μου πίστα το hotel του. Βασικό, όχι, η τρίτη. Πρώτα είναι το police station, είναι σκατά. Και μετά είναι το hospital 3. Το hotel του είναι μια χαρά. Εσύ είσαι απλά. Τι είσαι. Εγώ innocent. Ξέρεις ποιος είναι ο Μέντερ. Εσύ, θες να το βρω. Ναι. Τον βρήκες. Ναι, βάλε. Ποιος είναι. Αυτό ήταν. Μπρο, έχω πάει 15 level ήδη. Εγώ είμαι αυτός. Biolab μόνο. Τι μπρο μου είναι χάλια. Ας παίξουμε ένα game. Θα στέλνουμε σε τυχαίους να κάνουμε trade και θα δούμε ποιος θα το κάνει. Εγώ δεν είμαι τυχαίος, να ξέρεις. Καλά, όντως. Λίγο cringe, αλλά και πάλι. Ωραία, θα σου βάλω. Το τίποτα. Τι είσαι. Μέντερ. Εγώ είμαι innocent. Πλάκα κάνω, innocent είμαι. Οκ. Ανεβαίνω σε αυτό που βρήκα τον άλλον. Βρήκα το Μέντερ. Εσύ είσαι, μπρο. Ωραία, δεν μπορώ τώρα. Βάλτε εσύ. Μπρο, εσύ είσαι ο Μέντερ. Ναι, εγώ. Τι φάση. Μη με σκοτώσεις, please. Δεν σε σκοτώσω. Δηλαδή θα δούμε. Πάμε team. Αν πάει να σε πυροβολήσει ο σέριφ, θα μπω μπροστά ώστε να πεθάνετε και οι δύο. Ώστε να πεθάνουμε και οι δύο. Οκ. Δεν παίζει να το έχω. Πας μπροστά. Είσαι τώρα να σε σκοτώσω για να σου χάσω το βίντεο. Τι είπες? Μακριά να σε... Μακριά και αγαπημένη, μην με σκοτώσεις. Τώρα μην είναι πίσω μου. Ακριβώς πίσω μου. Πάνε πιο μπροστά. Έτσι, περίμενε. Όχι, περίμενε. Είναι σαν κόλπο. Και τώρα και καλά πάνε μπροστά και θα είσαι σαν το μεταφορικό μέσο. Μπρο, δεν παίζει. Πώς δούλευε. Δεν ξέρω. Και είναι και λίγο... Να τη σκοτώσω. Ναι. Όχι, δεν χρειάζεται. Όντως αυτό. Μάζι, δεν είσαι τάπη. Δεν σώσαμε. Νομίζω ότι είσαι τάπη. Είμαι μόνη νομίζω. Οκ. Ξέρεις τι σημαίνει. Ναι. Παραδώσει. Περίμενα να κάνω τρίξο σε σένα επειδή σε αφήνω πάντα να νικάς. Μην Καλά. ακούνε τόσο. Καλό. Ρε, με το που έριξα χωρίς να σε πετύχω. Έκανα γύρω κατευθείαν. Το ξέρω. Όσοι Αλλά έκανα. την επόμενη φορά κερδίζω εγώ. Οκ. Να κάνω μια σημεία εγώ. Ποια είναι αυτή η Φλόρα? Ποια. Αυτή η Φλόρα. Μπρο, μιλάτε. Κάτσε.
Μπρο, Χεχε. μαλάτε είπα. Χεχε. Γιατί είπα δεν θα φάω report γι' αυτό, Μαλάτα ελληνικά. Όχι, μου το κάνει autocorrect. Ωραία, λοιπόν, παιδιά, θα κρυφτούμε εδώ. Μια χαρά πάει, δεν μας έχει βρει κανείς μέχρι τώρα. Τι ωραία κρυψώνα. Μπες μες στο ψυγείο. Αν θες να βρεις Έλληνες, πάνε στο Brookhaven. Πάντα είναι Έλληνες. Παιδιά, επίσης, αν μπορείτε, γράψτε στα σχόλια. Αν έχει σχόλια, δηλαδή, επειδή παίζει να μην έχει, επειδή γίνεται κάτι βλακίες και το χάνω. Αλλά αν έχει σχόλια, παρακαλώ γράψτε. Θέλετε να αλλάξω την εικόνα του account μου σε μια γάτα. Που έχω, είναι μια γλυκούλα. Παίζει να το κάνω, ναι. Εσύ θέλεις. Όχι. Στο χοντρομύτο. Να το θεώ. Το πήρα αυτή η λιμένη. Αν βλέπετε μέχρι εδώ, γράψε χοντρομύτος. Ο χοντρομύτος όμως. Παιδιά, ο χοντρομύτος είναι ο γατούλης μου, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε. Και ποιότητα. Βλέπεις το όπλο που έχει. Οκ, και. Είναι τέλειο. Ναι, οκ. Ναι, Ωραία, λοιπόν, κάνω ώρα farm. Δεν κοιτάω καν. όχι, είναι το καλύτερο τώρα. Το καλύτερο από αυτά, δηλαδή. Ναι, το Δεν φταίω εγώ σε αυτό. Φταίει η τύχη του ώρα. Αν και μια χαρά ώρα ήταν σε σχέση με τα άλλα, να μου πεις. Μπρο, η τύπισσα κάθεται στον καναπέ. Ρε, σήκω, παίξε μισού. Και φυσικά είμαι αυτό που γίνομαι πάντα melder. By the way, πριν όταν παίζαμε ήταν μια hacker που πέταγε. Και όσο ήταν μέσα στο παιχνίδι μου ήμουν μόνο melder και παίζει να με χάκαρε. Έγινα, ξέρω εγώ, 6 φορές συνεχόμενα. Και δεν είναι, ξέρω εγώ, ότι είναι μόνο... Και 2 ήταν σέριφ. Ναι, και 2 σέριφ. Και δεν ήταν ότι είναι 5 άτομα μόνο. Ήταν, ξέρω εγώ, 10 άτομα. Τι λες, 4 άτομα ήταν, Τι 4, μπρο. Ήταν τουλάχιστον 6. Και μετά μου κλεγώσουν γιατί είμαι πάντα μέντερ, αφού είναι άτομα. Μπρο, Ήταν 50 νομίζει πως δεν τον βλέπω μέσα στο γρασίδι κυριολεκτικά. Και όχι μόνο τον σκότωσα εκεί μέσα, αλλά και όλας ο μπρο δεν φαίνεται καν το πτώμα του, ξέρω εγώ. Παιδιά, έχω footsteps. Μπορώ να... Ρε, με κατατρώμαξες, μπρο, φύγε από μπροστά μου όσο παίζω. Έχω footsteps και το είχα ξεχάσει τελείως. Και πάνε προς τα πάνω. Είναι χάλια, όλοι τα έχουν, είναι χάλια. Επειδή σε βρίσκει πάντα ο μέντερ αν είσαι. Ποιος είναι Πού σε? είναι σε? Ελπίζω να ήταν αυτή. Ή αυτή. Να το πάρω. Τη σκοτώνω εγώ. Τη σκότωσες. Ναι. Δεν είναι Ωραία, σέριφ. πριν με άφησες να νικήσω, έτσι. Ναι, σ' αφήνω κι εγώ. Ωραία, τώρα μ' αφήνεις... Όχι, πώς λέει. Σ' αφήνω και εσένα. Ωραία, σε σκοτώνω. Πού είσαι? Εδώ κάτω. Κάτω-κάτω. Ναι, κάτω. Μπεν, μπεν, μπεν. Ωραία. Τώρα τι πάμε? Μπρο, με έχει ανεβάσει full level. Παιδιά, αν σας αρέσει μέχρι τώρα το βίντεο, τότε ελπίζω να σας αρέσει, τέλος πάντων. Και όπως λέγανε και παλιά, smash that like button. Αν δεν σας αρέσουν τα βιντεάκια μου και γράφετε τρόλ στα σχόλια και τέτοια, από το να μου πείτε απλά ένα γεια καλημέρα, αντί να μου πείτε ότι έχεις χάλια βίντεο και τέτοια, θα μου φτιάχνω τη μέρα τουλάχιστον. Έχω αρκετούς haters.
Έναν hater τον έκανα τελείως ban από το live stream και νομίζω και από το κανάλι μου. Και του διέγραψα το σχόλιο που μου έκανε. Μου είχε γράψει «Α, καλά, γιατί κάθεσαι και κάνεις βιντεάκια» και τέτοια. Και δεν πρόλαβα καν να μιλήσω και να πω το μάθημα αυτού του βίντεο, να μην γράφετε hate σχόλια γενικά, δεν το λέω για μένα. Απλώς στόχος μου γενικά είναι να γίνω YouTuber, να πετύχω και αυτά. Αυτό το κανάλι κάποια μέρα θα το παρατήσω και θα κάνω καινούριο κανάλι, όπου από αυτό θα δείχνω τη μούρη μου και τέτοια. Αλλά όμως δεν νομίζω να κάνω face reveal ακόμη. Κάνει face reveal στα 10 like. Μπρο, πλάκα κάνεις, 10 like παίρνω για πλάκα. Και 20 like. Αν μπορείτε ρίξτε ένα 20 like για να αποδείξετε στο Χρήστο. Ένα 20 like. Μπρο, μη μου παίρνεις τα coins, γατούλα. Εσύ γιατί με σκότωσες τώρα? Παιδιά, λέω να το αλλάξω στο γατούλι μου. Θα το δοκιμάσω για λίγο την εικόνα και αν δεν σας αρέσει μπορώ να την αλλάξω πίσω. Μπρο, ένα μαχαίρι. Γιατί δεν μπορώ να το πάρω κυριολεκτικά? Επίσης, αφού τα μαχαίρια σκοτώνουν, γιατί δεν πεθαίνω εδώ πέρα? Επίσης, έχουμε μπει σε ελληνικό σερβερ. Όλοι ελληνικά μιλάνε. Εκτός αν είναι οι προηγούμενοι αυτοί. Βαριέμαι, πάμε κάτι άλλο. Οκ, παιδιά, εγώ με το Χρήστο θα ψάξουμε να βρούμε παιχνίδι. Θα δείτε σε ποιο πήγαμε. Τελικά από όλα τα παιχνίδια με έβαλε να παίξω Daycare. Αλλά δεν πειράζει, θα παίξουμε αυτό. Ωραία, Χρήστο. Πάμε μαζί. Περίμενε, έλα, εδώ. Πίσω σου, εδώ. Οκ, αυτό για Γιατί μένα. είμαστε τόσο μικροί? Χρειαζόμαστε να είμαστε 9. Γίνεται να πεθάνεις. Είναι δύσκολο να μην το τερματίσεις. Εσύ το έχεις παίξει επίτηδες ή κατά λάθος? Έλα ρε φίλε, χρειαζόμαστε 9. Πείτε όλοι, πείτε. Άλλος ένας. Α, Έλεγε για 9, τώρα γιατί είμαστε 8 και μας έβαλε. λες να μπήκε τελευταίο δευτερόλεπτο. Δεν νομίζω, αλλά οκ, πάμε. Ή μπορεί να βάλε μποτάκι. Τι είναι αυτό το πράγμα? Τι είναι? Ωραία, παιδιά. Ωραία. Εσύ σαν τρομακτική ιστορία αυτό. Oh shit. Πλάκα μου κάνεις. Γιατί δεν μου το έλεγες αυτό? Το είπα! Α, ναι, μου το είπες. Νόμιζα ότι δεν μου το είπες. Ωραία, θα με βάλετε μέσα τουλάχιστον? Περίμενε, παίρνει λίγο. Παιδιά, μέχρι να μπω μέσα πατάω παύση. Μέχρι να μπω δηλαδή, και αν μπω. Ωραία, τελικά. Ρε, η Λίλη είναι το τέρα. Σπόλια. Μισό. Θα είμαστε με τη Λίλη. Θα μας προσέχει η Λίλη. Αυτό θα γίνει. Και είναι η babysitter μας και θα γίνει τέρας και θα μας σκοτώσει. Ναι, αυτό θα προσπαθεί Α, να ναι, μας νομίζω σκοτώσει. το έχω ξαναπαίξει αυτό. Είναι που θα μας δώσει και ένα κούκι μετά. Πίτσα. Ρε, να ξέρεις όταν θα πρέπει να διαλέξουμε φαγητό. Θέλω ένα σάντουιτς, επειδή είναι το πιο ωραίο. Πού είσαι? Είχε πήρα. Περίμενε, τώρα απλά παίζουμε. Να συναρθούμε. Το τέρας όταν έρθει, έλα εδώ. Spoilers τώρα κάνω, έλα εδώ. Δεν με νοιάζει. Όταν έρθει το τέρας, θα πρέπει να ανεβούμε εδώ πέρα. Πού? Α, εδώ. Οκ. Και να μπούμε στο vent. Οκ, ναι. Στο vent δεν μπορούμε, θα το σπάσουμε. Μην λέω spoilers. Αλλά το τέρας,
αν το τέλος είναι κάτω και εδώ έχει, γενικώς παντού, έχει μια μπάλα από καπνό που είναι κόκκινη. Έχει πρέπει να φύγουμε επειδή αυτό σημαίνει εκεί που θα σπονάρει. Στο λέω να το ξέρεις. Οκ. Ωραία παιδιά, μια χαρά πάει. Το σάντουιτς, το κάτω δεξιά. Έτσι, δεν ξέρω, μου αρέσει. Το διάλεξα γιατί δεν το έχω. Μα το Θεό, τώρα θα πάμε η πίτσα ή μπέργκερ. Η πίτσα θα πάμε. Ρε φίλε, το ήξερα. Στόπα, όλη πίτσα θέλω. Όλη πίτσα. Α, ωραία, Στοπα. τώρα θα περιμένουμε και κάνα μισάωρο για την παραγγελία. Όχι, όχι. Α, μια γατούλα. Θα μου φέρεις την πίτσα τουλάχιστον. Άμα είναι να φάω κάτι. Τι είναι αυτό το μαύρο Οκ, ας πούμε... Αυτό λέω και εγώ, τι είναι αυτό. Πάμε να το φάμε. κάνουμε Μπαίνω λίγο στην πιο κουζίνα μετά. για να πάρω... Γιατί δεν μπορώ να μπω. Αυτά τα παιχνίδια τουλάχιστον... Το πατάρτο. Μπρο, γιατί έρχονται τόσο γρήγορα. Μακάρι να έρχονται το ίδιο γρήγορα και οι κανονικές παραγγελίες. Εν τω μεταξύ αυτό το βιντεάκι θα προοριζόταν να γίνει live stream, αλλά τελικά ναι, δεν έγινε live stream, γι' αυτό κρατάει πολλή ώρα το βίντεο. Αν μπορείτε δείτε το όλο, αν δεν μπορείτε δικαίωμά σας. Βασικά ξέρεις τι να κάνεις αν έρθεις στο τέρας. Τι? Α, καλά, η άλλη το... Έλα εδώ ρε, δεν χρειάζεται να... Πίσω, κάτω. Εδώ. Πρώτα θα είμαστε στον πύραυλο και αν εδώ υπάρχει ένας καπνός μπάλα σαν κόκκινη. Εκεί θα κάνεις να spawn. φύγεις. Ναι, αλλά αν το δεις θα πρέπει να βγεις εδώ πέρα, δεν θα το πέρα. Και πόση ώρα θα πάρει για να κάνεις spawn? Εγώ 3 δευτερόλεπτα. Πόσο? 3 δευτερόλεπτα για να κάνεις spawn, γι' αυτό πρέπει να είσαι γρήγορος. Ναι, δεν Ναι, παίζει. τώρα ενώ θέλουν να παίξουν θα κλείσουν τα φώτα. Γι' αυτό λέω που είμαι, πρώτα στον πύραυλο, επειδή μετά αν εδώ θα μπορούμε να ανεβούμε εδώ. Α, γι' αυτό είμαστε μικροί, είμαστε παιδιά ουσιαστικά. Ναι, δεν το ήξερες. Για λίγο Είστε δεν παιδάκια. ήξερα το ύψος μας. Αλλά θυμήθηκα στην αρχή και μου είπες για την babysitter και τώρα το συνειδητοποιήσω. Απλά θα μείνεις εδώ πάνω, ξέρω εγώ. Μ' αρέσει που Πού είμαι ρε. καταλαβαίνεις. Όχι μόνο θα χάσει η ζωή και σε σένα, αλλά και σε μένα. Μπρο, καταλαβαίνεις από εκεί που λέει health κάτω δεξιά ότι είναι τρομακτικό παιχνίδι. Εγώ χαϊδεύω τη γατούλα. Η γατούλα γιατί δεν κάνει νιάου. Εντάξει. Όσο μακρύ πρέπει να το ξέρεις για να τη χαϊδέψεις. Δεν ξέρω, αλλά κάνει νιάου. Άμα είναι. Μπρο, Και το τέλος όταν είναι κουτά, κάνει μια τρομακτική φάτσα. Σου δίνει την τρομακτική φάτσα στην οθόνη, θα το δεις. Με τρομάζει. είναι jumpscare. Είναι σαν jumpscare και κουνιέται. Α, είναι... Στόπα, στόπα! Μπρο, γιατί Είδες. από όλα τα σημεία έτυχε να πάει εκεί πάνω. Δεν ξέρω, πάμε πάλι. Να είσαι έτοιμος. Δεν θα ξαναπέσει, Εν τω μεταξύ, όλα τα σημεία είπε να έρθει εδώ. Μπρο. Πάλι εδώ θα Α, πάει. ανεβαίνει αυτό που πρέπει. Γιατί ανεβαίνει, δεν το ήξερα. Το την είδες την πάτσα. Μμ. Εν τω μεταξύ τώρα είναι ό,τι πιο δραματική στιγμή και με Λίνα είπε να πούμε στη Λεμπρέινο, με κάνει τέτοιο. Θα κάνει βάρκα στη Λεμπρέινο. Καλά, εντάξει, τι να σου πω, η Μελίνα είναι. Δεν παίζει, είναι η πιο άκυρη στιγμή. Η πιο άκυρη.
η φάτσα είναι τρομακτική. Εντάξει, σιγά το τρομακτικό. Το μεταξύ, παιδιά, άμα σας κάνει jumpscare, οκ, sorry γι' αυτό, αλλά δεν νομίζω να είναι jumpscare αυτό. Τη γατούλα δεν μπορώ. Τέλος, τώρα κατεβαίνουμε. Τώρα θα ξανεμφανιστεί. Το επόμενο ξέρεις τι θα είναι, να το κάνω spoiler ή όχι. Κάντο, μπρο, για να ζήσουμε. Ωραία, το επόμενο δεν θα μας κυνηγάει. Το επόμενο θα έρθει στη φωτιά μας. Θα πάρει στο τζάκι και θα μας βάλει φωτιά στο σπίτι. Και θα πρέπει να πάρουμε αυτά εδώ όλοι μας. Ποια? Αυτά εδώ, κοίτα. Θα μπει στο τζάκι, έλα εδώ ρε. Αυτά. Θα μπει στο τζάκι και θα πρέπει να πάρουμε αυτά για να σταματήσουμε τη φωτιά. Α, τέλεια. Ό,τι Το καλύτερο. ξέρω. Αυτό ακριβώς έπρεπε να γίνει. Αυτό είναι σίγουρα η λύση το τέρας, επειδή ρε φίλε, μόνο όταν λείπει. Χρήστο, πάμε Ξέρω εγώ μαζί. τώρα. Ναι. Ωραία, εγώ είμαι κάτω. Α, Ωραία. εν τω μεταξύ, στο Murder Mystery σε λέει Πολυζάκος. Αλλά εδώ σε λέει Noob LOL 33. Το Murder Mystery είναι άλλα ονόματα, είναι τα κανονικά που βάζουμε. Αυτά που Όχι βάζεις αυτά στην που αρχή. Ναι. Μπρο, γιατί είχε Δεν μπορώ να- counter. Όσοι δεν είναι στο κρεβάτι, τι θα πάθουν? Νομίζω θα σε σκοτώσει. Θα ψηφίσει. Γι' αυτό πρέπει να είσαι σε αυτό το timer. Τώρα δεν είναι κάτι, μη φοβάσαι. Ναι, ελπίζω. Μπρο, το βλέπω το τέλος. Ρε φίλε, αυτός ο Μανώελ. Ρε φίλε, γιατί έχει τέτοιο avatar? Πάμε να σβήσουμε τη φωτιά. Τι? Πότε θα βάλει? Α, εγώ μιλάω τώρα. Τα. Μπρο, πότε θα βάλει φωτιά? Στο τέλος που θα έχουμε βγει από το σπίτι, θα πάρει έναν από εμάς, να ξέρεις, και θα τον κλειδώσει κάπου και θα είναι μηχανή. Και θα πρέπει να διαλέξουμε αν πρέπει να το κάνουμε πειράματα για να το βγάλουμε, να μην το πειράξουμε καθόλου. Οκ. Μπρο, Αν είναι ένα από εμάς δύο, δεν θα το πειράξουμε καθόλου, επειδή τα πειράματα σκοτώνουν τον τι άλλο. αν δούμε? Αν είναι ένα, θα σκοτώσουμε, θα τους κάνουμε πειράματα. Μπρο, έχω μπερδευτεί. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε μετά όταν βγούμε από το σπίτι. Θα σου πω. Πες μου όμως, Να πω όλο spoiler. θέλω spoiler για να ζήσω. Πρώτα θα πάρει κάποιος ένα σφυρί. Εγώ θα είμαι, επειδή οι άλλοι δεν νομίζω να το ξέρουν. Κάτσε, ένα break. Θα σπάσουμε αυτό εδώ και θα βγούμε έξω. Κοίτα εδώ. Εδώ θα σπάσουμε την πόρτα και θα βγούμε εκεί έξω και θα πρέπει να μαζέψουμε κάτι μήλα. Αυτά τα μήλα δεν θα τα φάμε επειδή είναι δηλητηριώδης, αν τα φας πεθαίνεις. Και μετά θα μαζέψουμε αυτά τα ξύλα. Το βλέπεις αυτό το ξύλο εκεί πέρα μπροστά? Ναι. Ναι, αυτά θα τα μαζέψουμε 9 ή 7 και θα φτιάξουμε τη φωτιά, επειδή το σπίτι θα μας σκοτώσει. Τη φωτιά θα φτιάξουμε και θα σβήσει η φωτιά, θα έχει και η βροχή μας σκοτώνει, γι' αυτό θα πρέπει να μπούμε σε μια σπηλιά, ξέρω που είναι, θα με ακολουθήσει. Και όταν θα μπούμε, θα περιμένουμε μέχρι να σταματήσουμε. Οκ. Και μετά τι? Μετά το τέρας θα πάρει έναν από εμάς και θα πρέπει να το ακολουθούμε για να πάρουμε το φίλο μας. Αλλά δεν θα το πάρουμε, θα το βάλει σε ένα σπίτι. Κάτσε, αν μας πούμε πάρει... Ωραία, θα σου πω. Σε αυτό το σπίτι θα είσαι σε ένα σαν γυαλί. Κάτσε. Θα υπάρχουν δύο επιλογές. Αν Θα υπάρχουν πάρει- δύο επιλογές. Ησυχία να σου το πω. Δεν Να, θα με να μπερδέψεις. σε ρωτήσω κάτι. Αν πάρει εμένα, θα είμαι ακίνητος, δεν θα παίζω να με βρω. Όχι, θα πρέπει να σε βρουν οι άλλοι. Θα περιμένω δηλαδή. Ναι, θα περιμένεις μέχρι να σε βρούνε και ξέρω εγώ θα πάει σε διαφορετικά μέρη και θα πρέπει να τον ακολουθούμε.
Και μετά θα ξαναπάει σε διαφορετικά μέρη. Μέχρι που θα πάει σε ένα σπίτι και θα πρέπει να σπάσουμε με ένα σπίτι την πόρτα και μέσα θα είναι κάποιος, ένα γυαλί. Θα έχουμε δύο επιλογές, δύο κουμπιά. Αν θα κάνουμε πειράματα είναι πλειοψηφία. Ή αν απλά θα το σπάσουμε. Κοίτα, αν τώρα πάρει ή ένα ή εσένα, έναν από τους δύο, δεν θα κάνουμε πειράματα για να ζήσει. Αν τώρα πάρει έναν άντο, Ναι. τότε θα του κάνουμε πειράματα για να σκοτωθεί και να είμαστε πιο λίγοι, κατάλαβες. Ναι. Και μετά, σε αυτό το σπιτάκι, ανοίγει μια πόρτα από κάτω από το πάτωμα, μας βγάζει κάπου κάτω και θα πρέπει να κάνουμε ένα παρκούρ, σαν παρκούρ. Και όταν θα το κάνουμε σαν νικήσουμε, θα είναι... Ρε, λέει ότι εγώ θα είμαι ο υπεύθυνος. Εσύ θα προσέχεις το σπίτι τώρα. Κάτσε, εμένα θα πάρει το τέρας. Όχι, θα πάρει άτομο, ρε. Αλλά αν θα πάρει το σφυρί, αν είσαι από αυτούς που θα πάρει το σφυρί, σίγουρα δεν θα πάρει εσένα. Θα πάρω εγώ το σφυρί. Και Μπρο. δεν θα κάνω σε σένα πειράματα, οκ. Οκ. Ξέρω ότι το σφυρί είναι κρυμμένο. Ωραία, μπορώ να πάρω τώρα... Είναι το πλάκι μου. Τι? Είχα ένα φάκι. Πού είναι? Ένα τι? είναι εδώ να το... Μπρο, δεν μπορώ να... Κοίτα θα γίνεις, κοίτα θα γίνεις. Γιατί πρέπει να το κοιτάω. Η Λίλη είναι το τέρας, επειδή πάντα όταν φεύγει η Λίλη, Μπρο, εμφανίστηκε... σκαπά. Εμφανίστηκε δίπλα Και τώρα μας. μπαίνει μες στο τζάκι, μπαίνει μες στο τζάκι. Και καίει το σπίτι. Όχι, τηλεόραση. Έλα ρε φίλε, έβλεπα Neon Cat. Πρέπει να το πάρω. Ναι. Ωραία, είδες, Πώς το παίρνεις, μπρο? Ωραία, το παίρνεις. Μπρο, με Και τώρα σκοτώνει. απλά... Περίμενε. Πρώτα κάνουμε εκεί που είναι στον καναπέ και μετά σε όλη την φωτιά γενικώς. Το έχουμε. Αν λήξουν τα δευτερόλεπτα, τότε πεθαίνουμε αυτοματικά. Γι' αυτό πρόσεχε. Τέλος. Εδώ πέρα, στο τζάκι τώρα το κάνουμε, γρήγορα. Ωραία, το σώσαμε. Τώρα θα πρέπει να πάρουμε το σφυρί. Ωραία, πρέπει εσύ να είσαι σε αυτό το vent εκεί επειδή θα το σπάσουμε με το σφυρί. Οκ, να είσαι εκεί πάνω για να βρεις το vent. Πού είναι το σφυρί? Το σφυρί θα το πάρω εγώ, μην φοβάσαι. Αλλά για την ώρα θα βρεις το vent. Να το. Εσύ πάτα το vent συνεχόμενα. Για να λέει ότι εσύ το βρήκες. Ωραία. Πάτα το συνεχόμενα. Έλα, το πατάω, πλήν, να το βρω εγώ. Ναι, εγώ το πήρα. Τώρα δεν γίνεται το τέρας να με πάρει. Ούτε και εμένα τώρα που σε βρήκα το ένα- vent. θα σε ακολουθά στο vent. Θα με ακολουθά στο vent, οκ. Οκ. Ακολούθα. Από εδώ, ακολούθα. Από εδώ. Γρήγορα, από εδώ. Και μπαίνεις εδώ μέσα. Πάει. Όχι, το χρειαζόμαστε και το σκελετό, ρε. Αν είμαστε πολύ λίγοι στο τέλος, μπορεί να πεθάνουμε. Ωραία, αν πεθάνει κάποιος από εμάς, τότε πρέπει να να τον κάνουμε spectate. Οκ. Οκ, εντάξει, σιγά ναι. Μόνο να μην πεθάνω εγώ που κάνω το βίντεο. Πάει ο σκελετός, πάει. Τέλος. Πεθάναμε. Αυτή είναι ξανθιά, γι' αυτό μπορεί να φάει και το μήλο να πεθάνει. Αυτό. Μην το φας το μήλο που θα βγει έξω, να ξέρεις. Αν πεθάνει αυτή, οι άλλοι πάνω πέθαναν. Τι, όχι, βγήκε! Δεν το πιστεύω, βγήκε. Ωραία, αν πεθάνεις τώρα, νομίζω το game έχει τελειώσει ή απλά θα το νικήσω μόνος μου. Ωραία, πρέπει να πηδήξουμε για να... Είμαστε μόνο εμείς οι δύο φαίνεται. Μπρο. Δεν είναι τόσο κακό, αλήθεια.
Και εμφανιστήκαμε στην κουζίνα, ρε φίλε. Και τώρα θα έρθει. Ρε, και τώρα δεν είναι, ξέρω εγώ, σαν να είμαστε οι μόνοι ήρωες. Επειδή είμαστε οι μόνοι εδώ πέρα. Οι μόνοι είμαστε. Ο Μπρο έχει την Δεν πίτσα θυμάμαι, ακόμα. θυμάμαι από όταν αρχίσαμε πόσοι ήμασταν και τώρα είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Πού πρέπει να πάμε τώρα? Τώρα θα έρθει η Λίλη, γι' αυτό δεν προλαβαίνουμε, επίτηδες. Τούγκος. Κάτσε, θα πάρει εμένα. Καλά, τώρα. Πάλι καλά που σε βοηθάω, επειδή μπορούσες να μην το έχεις. Ναι, και τώρα δεν θα μας πιστεύει, επειδή εσύ είσαι το τέρας. Ο Μπρο κάνει ακόμη recording. Πόσο μεγάλωσαν το βίντεο. Θα την ακολουθήσω, Μπρο. Θέλω να τη δω να γίνεται τέρας. Θα κλείσει, απλά θα είναι. Κοίτα τι κάνει αυτή. Μη μιλάς, ρε σου! Κοίτα την, δεν κοιμάται. Απλά κάθεται εδώ, δεν έχει κρεβάτι. Είσαι τόσο μπρο. Καλά, εντάξει, φταίει που παίζει το παιχνίδι να μην έχει σκεφτεί να βάλει ένα κρεβάτι για αυτήν. Επειδή ξέρει ότι είναι πούρ και είναι κακή και είναι μάνστερ. Καλύτερα να φύγουμε πρωτού γίνει τέρας Αυτό είναι όμως. το τέρας. Το ξέρω. Νομίζω το νικήσουμε μαζί. Θα είναι και καλό ότι αυτή είναι αγγελάκι και το τέρας και θα σκοτώσει το τέρας και καλά. Αλλά θα σκοτώνει το ίδιο το. Από πού θα βγούμε? Όταν με το σφυρίξω τέτοιο, όταν θα το σπάσω, θα πεταχτούν γυαλιά εδώ πέρα και μπορεί να σε σκοτώσουν λίγο. Κάνω στην άκρη. Ότι... Όχι από εκεί ρε, θα πεταχτούν από εδώ, δεν θα σε σκοτώσουν. Κατάλαβε. Έλα τώρα να σου σπάσω και να δεις. Κατάλαβες. Κάνουν καλή, είδες λίγο πόσο δυνατά είναι. Τώρα φοβάμαι μην πεθάνεις από τη βροχή, επειδή η βροχή σε... Μπρο, δεν έχω καλό health. Πόσο είσαι? 34. Νομίζω το έχεις, αλλά θα βγεις πάρα πολύ λίγη ζωή. Γι' αυτό ξέρεις τι θα γίνει. Όταν θα βρέξει, ξέρεις τι θα κάνουμε. Θα έρθεις εδώ και θα μπεις εδώ μέσα. Δεν ξέρω αν το είδες. Δεν πρόλαβα. Εδώ. Έλα, ωραία. Έλα να δούμε εκεί πάνω σε αυτό το που είναι σαν δαχτυλίδι. Εδώ. Και τώρα με το που θα βρέξει θα πάμε εδώ πέρα. Εδώ. Θα έχει και ένα σήμα Τώρα. κόκκινο. Κατάλαβες. Τώρα θα βρέξει. Για να το... Όχι. Πρώτα θα πάρουμε τα μήλα, πρώτα θα κάνουμε τη φωτιά και μετά θα βρέξει. Όταν θα κάνουμε τη φωτιά. Ωραία, τώρα απλά θα βρούμε μήλα, οκ. Πού είναι τα μήλα, βρες μου και εμένα. Είναι σε ένα δέντρο, γι' αυτό πάμε να ψάξουμε. Έχουμε χρόνο. Όχι. Με το πάσο. Απλά θα τα βρεις επειδή θα είναι... Ναι, αλλά δεν είναι δηλητηριώδης. Αυτό ναι, το παίρνουμε τώρα, κάνουμε ακριβώς στο νερό. Δεν θα τα φάμε. Δεν πρέπει να τα φάμε. Αν τα φάμε θα πεθάνουμε. Ναι. Γίνει σε πολλούς, ένα ποτέ. Απλά το κάνουμε για να ολοκληρώσουμε το achievement. Ναι. Φίλε, τώρα μέχρι να τα βρούμε. Εντάξει. Να το βρήκα. Πώς το βλέπεις? Επειδή έχει μήλα κάτω. Εγώ έψαχνα πάνω στα δέντρα. Ναι, γίνεται να βρούμε. Εγώ δεν πήρα μήλα. Όχι, τώρα θα μας τα δώσουν. Ούτε εγώ δεν πήρα. Μην το φάω. Κάτσε, αν πατήσω την οθόνη ενώ το κρατάω θα το φάω. Νομίζω ναι. Ναι, το τρώω σαν την πατήσω. Ναι, μην το φάω. Δεν έχουμε κόλπα σου λέει. Λογικά η Λίλη έβαλε δηλητήριο εκεί. Μ' αρέσει που η Λίλη με έβαλε και υπεύθυνο. Αφού αυτή δεν είναι καν υπεύθυνη όσο παίζουμε εδώ.
Μία κοντά πάνε και την πίτσα. Και Α, φάει αυτά. Η βροχή. Τώρα το λέει. That is, we got a rotten. Good thing nobody ate them. Τώρα θα βρέξει. Ήταν μουδιασμένα, λέει. Λέει το παιχνίδι, εσύ λες ότι είναι μουδιασμένα. Τώρα πρέπει να βρούμε τα ξύλα, Όχι, πρώτα θα πούμε τι θα κάνουμε. Αλλά θα κάνουμε φωτιά, Σπίτι ξέρεις τι γίνεται. Δεν θα μπορούμε να κολλήσουμε και θα πέσει πάνω μας και θα σκοτωθούμε. Η βροχή. Όχι, το σπίτι. Γι' αυτό με το που κάνουμε φωτιά που είναι εκεί, βρέχει, πάμε κατευθείαν εδώ μέσα. Θα σου δείξει και ένα κόκκινο σήμα, το έχω ξαναπεί. Αλλά... Μπρο, δεν έχουμε κανένα φακό. Ω, Δεν βλέπω τίποτα. τι λες μπρο, μια χαρά βλέπω. Δεν γίνεται, μήπως φταίει η φωτεινότητα. Νομίζω βάλε φωτεινότητα φούλα είναι. Ναι, όχι, δεν έγινε Ωραία. κάτι. Όχι, όχι. Μπρο, ούτε σένα δεν βλέπω. Τι όντως. Τι να βάλω φωτιά. Είναι φωτιά, το σπίτι θα γκρεμιστεί πάνω μας. Φωτιά θα σβήσει, ούτε σιγά. Αν βάλουμε σπίτι, Αν Στο βάλουμε- σπίτι θα δεις. αν βάλουμε σπίτι θα γκρεμιστεί απάνω μας. Ναι. Μπράβο. Ωραία, πρέπει να βρούμε ξύλα όμως. Εν τω μεταξύ φακό, μπορούμε να αγοράσουμε. Βρήκα Αλλά ξύλα. κάνει 50 Robux. Κάνει 50 Robux το φακό. Oh shit, ποιος θα το πάρει, μπρο. Βρήκα ξύλο. Πρέπει να πάρουμε 7 ξύλα. Ωραία, έχουμε τώρα 2. 3. Είμαι μάστερ στο να βρίσκω. 4. Τα ίδια έχουμε βρει. Δεν μετράει αν βρεις εσύ πιο πολλά. Το ξέρω, απλά το λέω. 6. Κοίτα, έξερα. Μπρο, σταμάτα, είσαι πολύ. Άλλο ένα. Ωραία. Και 7. Ωραία, τώρα τρέχα, θα βρέξει. Πρώτα θα περιμένουμε για ένα λεπτό. Κοίτα, το βλέπεις εκεί τι είναι πέρα, αυτό? φαίνεται έτσι. Μπρο, ακούμπησα πάνω στη φωτιά και... Ναι, μην πας εκεί. Σου είπα να μην το κουμπίσεις. Δεν το είδα. Ωραία, να είσαι έτοιμος εδώ, οκ. Να είσαι έτοιμος εδώ. Μπρο, Πόσο health έχεις? 26. Μπορεί να βγεις με 10, αν είσαι γρήγορος. Ωραία, ακολούθα εμένα μόνο, οκ. Απλά να πάμε εκεί μέσα. Ναι, τρέχουμε κατευθείαν. Η φωτιά θα μας κάνει damage. Ναι, μας κάνει. Θα προλάβει να μας κάνει damage. Θα προλάβει. Όχι. Απλά τώρα τρέχα. Πού είναι? Κατάλαβες. Α, ναι. Εδώ μέσα, εδώ μέσα. Ωραία. Σωτήρα. Δηλαδή σώθηκε. Δεν έχω χάσει να μου ούτως ή άλλως. Κοίτα, έχω 73 ζωή, μπρο. Εγώ έχω 15. I wish I had an umbrella. Ρε φίλε, όμως ρε φίλε. Μας ακούμπησε λίγο τέτοιο, λίγο νερό. Αυτό. Δεν πήγαμε με το νερό. Το Και μεταξύ... δεν ήταν και θέλω να φύγει στο νερό. Δεν ήταν όσο πάνω που μια δεξαμενή με 15.000 λίτρα. Και δηλητήριο να ήταν. Θα πρέπει να το πιείς, μπρο. Τώρα άμα δεν το βρίσκαμε θα πεθαίναμε. Ποιο? Αν δεν βρίσκαμε καταφύγιο. Ναι, θα πεθαίναμε. Τώρα Ωραία. θα ξαναγίνει Ωραία. δράμα. Τώρα θα πάρεις ένα, να ξέρεις. Θα πάρεις ένα, επειδή εγώ έχω το σφυρί και πρέπει να το πιάνει μια πόρτα. Γι' αυτό Άρα είναι, εγώ θα- νομίζω, 99. Θα με κάνει damage όταν με πάρει. Όχι, απλά θα σε πάρει. Εγώ θα πρέπει να σε βρίσκω. Εγώ θα κάνω είμαι σφυρί. ακίνητος. Ναι. Ακίνητος. Δεν κάνεις τίποτα. Πάλι Και καλά. να μην κάνεις να ακολουθείς ούτε ή άλλως. Πόρε φίλε, γιατί δεν μπορούμε να πάρουμε health. Γιατί πήγαινε ένα.
τώρα αν βλέπεις εσύ τώρα... Εντάξει. Ωραία, πρέπει να με ακολουθείς. Μπρο, δεν έχω το σφυρί. Ναι, το ξέρω. Λογικά θα λέει το χαρακτήρα σου. Oh, I just remember I had a hammer. Μα εγώ έχω το σφυρί. Γιατί? Να πάω στο σπίτι. Όχι στο σπίτι. Εκεί πέρα που είναι αυτός. Να, εδώ. Και θα έρχεσαι κοντά και αυτός θα φεύγει και μέχρι που θα έρχεσαι κοντά και θα φεύγει και θα πάει στο σπίτι. Μπρο, δεν έχει φύγει. Α, έφυγε τώρα. Ωραία, είμαι κοντά στο σπίτι. Είμαι κάτω από το δαχτυλίδι αυτό το πράγμα. Δεν έχω χρόνο, Δεν έχεις χρόνο με το πάσο. Α, βλέπω και τη Είμαι στη φωτιά. σπηλιά. Κάτω από τη σπηλιά. Κάτω από αυτό, από τη σπηλιά που μοιάζει σαν δαχτυλίδι. Βλέπω και τη φωτιά. Και τώρα θα πάει τέτοιο. Θα πάει, τώρα πάνε κατευθείαν στο σπίτι επειδή εκεί θα είναι. Να, εδώ. Και τώρα απλά θα ακολουθείς μπροστά. Επειδή τώρα απλά θα ακούσει. Έτσι. Πάνε. That's a great. Τώρα τι θα κάνω? Τώρα απλά θα περιμένεις να σπάσεις το τέτοιο. Δεν έχω χάμερ. Θα σου το κάνει και καλά ότι έχεις εσύ θα σου το κάνει. I still have the hammer for a earlier. Stop. Κωνσταντίνε, δεν σου δίνει το hammer να το έχεις εκεί πέρα που είναι και τα pancakes και η πίτσα. Είναι σαν να έχεις να κρατάς αέρα, δεν είναι κάτι. Απλά το πατάς. Μη μου κάνεις τίποτα. Μην πατήσεις να μου κάνεις πράγματα. Απλά κάνε... Να πατήσω το Πολύ πράσινο λάθος. κουμπί. Όχι, περίμενε, να δω, περίμενε. Να πατήσεις να μην μου κάνεις χημικά τέτοια. Αν μου κάνεις χημικά, τότε πέθανε. Χημικά. Να μην το πατήσω. Να μην το πατήσεις. No. Ωραία, και στο τέλος θα ανοίξει κάτι. Να είσαι μακριά τώρα. Μείνε μακριά επειδή θα πεταχτούν γυαλιά. Οκ. Μείνε μακριά. Έτσι. Πού είναι. Μείνε μακριά γενικώς, κατάλαβες, από εκεί στη γωνία. Να, αυτό σου έλεγα. Πού είσαι. Εδώ. Από εδώ. Ναι, μην έτσι. Από εδώ, εδώ, στη γωνία. Να μείνουμε εδώ. That was so weird. Ναι, εδώ. Επειδή αυτά κάνε... Μπρο, μην τα κουμπάς. Ναι. Από τη στιγμή που κάνουν damage, μην τα κουμπάς. Πώς θα μείνουμε εδώ απλά. Και να τα πεις. Κερδίσαμε. Σχεδόν πρέπει να κάνεις το parkour. Είναι εύκολο, εντάξει. Πρέπει να το κάνεις όμως. Αν πέσεις, πεθαίνεις. Ναι, κατευθείαν. Όλη η δουλειά που έκανες τέλος. Αν χάσεις, κάνε με spectate. Οκ. Να το, και τώρα παίρνουν όλα. Πες. Τώρα δεν υπάρχουν γυαλιά εδώ κάτω. Αυτά δεν πέφτουν. Κατάλαβες. Μπρο, παραλίγο νόμιζα Περίμενε. θα πέσω στη θάλασσα. Ωραία, αυτό το parkour είναι πανεύκολο, κλείστο. Έχουμε χρόνο. Όχι, ναι, έχουμε. 30 δευτερόλεπτα. Τι. Ναι, 30 δευτερόλεπτα ήταν. Μη χάσεις, Θα προσπαθήσω. Τι να σου πω. Οκ. Έτσι όπως το λες, είναι σαν να λες ότι είναι δύσκολο και, και ότι δεν γίνεται. Δεν ξέρω καν αυτό που φταίει. πάω. Απλά πηδάω. Α, εδώ είναι, εντάξει, τέλος. Τώρα νικήσαμε. Τώρα πρέπει να πηδήξω εκεί. Όχι, μη. Θα ανοίξει μία πύλη και θα έρθει το τέρας και η Λίλη και καλά σε μία καλή μορφή θα το σκοτώσει. Φιου! We survived. Οκ. Παιδιά, θα δούμε το ending και θα τελειώσει το βιντεάκι.
είναι final boss. Μπρο, δεν είναι καν τρομακτικό κυριολεκτικά. Γιατί μιλάει καταρχήν. Μπρο, έχει πλάκα που κάνουμε σαν 5χρονο. Γιατί ξεκινάει με θαυμαστικό, μπρο. Έχει πολύ πλάκα. Μπρο, τι έστειλες? Oh, Της είπα, ήρχεις γιάτι. Νικήσαμε. πώς το κατάλαβες ότι η Λίλη είναι το τέρας? Η Λίλη είναι το τέρας, επειδή πάντα όταν φεύγει είναι το τέρας. Και στο ending, αν είσαι μόνος σου, στο ending λέει ότι εγώ είμαι η Λίλη και εγώ είμαι το τέρας. Και το τέρας λέει ότι εγώ είμαι η Λίλη και τέτοια. Αν είσαι μόνος σου, επειδή το έχω περάσει πάρα πολλές φορές και μόνος μου και με φίλους. Easy, βάζεις κατάπλωση. Μπρο, είναι μόλις ζωντάνεψε πάλι. Ρε, υπάρχει και story 2 που θα είναι μια babysitter, αυτή δεν είναι το τέρας. Και είναι πάρα πολλά μικρά τερατάκια. Μπρο, τι φάση. Κοίτα, αυτό στο τέλος δεν νομίζω ότι έπρεπε να το βγάλει έτσι. Μπρο, τι φάση, γιατί είναι έτσι? Good ending. Υπάρχει και το secret ending. Το secret ending νομίζω το παίρνεις αν μείνεις κατευθείαν μόνος σου και δεν ξέρεις να κάνεις. Δηλαδή θα σου βγάλει κάτι. Αν μείνεις μόνος σου. Ναι, αν είσαι μόνος σου κάτι άλλο θα γίνει, δεν θυμάμαι. Οκ, παιδιά, ευχαριστούμε που είδατε το βιντεάκι μας. Εγώ με το Χρήστο θα σας αποχαιρετήσουμε. Ωπα ρε, φτάσαμε μία Γεια σας, ώρα. παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Wow. Κάντε μία εγγραφή και ένα like αν μπορείτε. Και άμα δεν έχετε κάνει φυσικά. Αν δεν νιώθετε καλά με αυτό δεν με πειράζει. Γράψτε και στα σχόλια τι θέλετε να κάνουμε στο επόμενο μας βίντεο. Και τέλος πάντων αυτό ήταν το βιντεάκι. Τα λέμε. Γεια σας.